Αν ψάχνεις προγιαλισμένο πάτωμα εξαιρετικής ποιότητας, με φαρδιές σανίδες, ποικιλία χρωμάτων που να αντέχει στο χρόνο, σου έχω τη λύση. Η Σόιχερ είναι μια αυστριακή εταιρεία που κάνει ένα μόνο πράγμα: ξύλινα πατώματα. Γι' αυτό το κάνει άψογα. Παράγει αποκλειστικά προγιαλισμένα δάπεδα κορυφαίας ποιότητας, με αυστηρά αυστριακά πρότυπα, τέλεια εφαρμογή και φυσική αίσθηση στο πάτημα. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά στοιχεία τους είναι οι μεγάλες διαστάσεις των σανίδων. Κάθε σανίδα έχει σταθερό μήκος 1,8 μέτρα ή 2,20 μέτρα και αυτό κάνει τεράστια διαφορά στην εικόνα του χώρου. Εκτός βέβαια από όμορφα, είναι και έξυπνα κατασκευασμένα για να κρατήσουν πολλά χρόνια, και αυτό γιατί παίρνουν τα περισσότερα τριψίματα από τα υπόλοιπα στην αγορά, καθώς έχουν επιφάνεια τριβής 3,6 χιλιοστά. Αν αναζητάς ένα πάτωμα που ξεχωρίζει, τα προγιαλισμένα της Σόιχερ δεν είναι απλώς επιλογή, είναι επένδυση σε ποιότητα και αισθητική.